Γενικό Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ, σύντροφο Δημήτρη Κουτσούμπα. Συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλες και φίλοι, είμαστε ξανά εδώ, όπως κάθε Σεπτέμβρη τα τελευταία 50 χρόνια, συνεπείς στο ραντεβού μας να γράφουμε ιστορία και να αλλάζουμε τον κόσμο, να ανταμώνουμε, να συζητάμε, να τραγουδάμε, να χορεύουμε, να ανεμίζουμε τις κόκκινες σημαίες μας στο μεγαλύτερο πολιτιστικό γεγονός της χρονιάς, σε αυτή τη μικρογραφία του μέλλοντος που έγινε θεσμός στο φεστιβάλ της ΚΝΕ και του οδηγητή. Το φετινό φεστιβάλ μάλιστα μοιάζει ομορφότερο από ποτέ, θα λέγαμε 50 φορές πιο όμορφο, γιατί γιορτάζει τα 50 χρονά του και εκπέμπει την ίδια εκτυφλωτική λάμψη που εξέπεμπε το Σεπτέμβρη του 1975 στου Ζωγράφου, όταν πρωτοξεκίνησε το όμορφο ταξίδι του. Σε αυτό το μακρινό ταξίδι του φεστιβάλ, μέσα στο χρόνο, από το γήπεδο μιας λαϊκής συνοικίας μέχρι αυτό εδώ το τεράστιο πάρκο της Δυτικής Αθήνας, ίδιος είναι ο πόθος για τον μετασχηματισμό της κοινωνίας, ίδια και απαράλλαχτη είναι η λάμψη της επαναστατικής αλλαγής, του αγώνα για το σοσιαλισμό. Και αυτή η λάμψη φωτίζει κάθε χρόνο πιότερο το δρόμο μας και τον κάνει να ξεχωρίζει μέσα στα σκοτάδια του συστήματος της εκμετάλλευσης και της αδικίας. Αυτή η λάμψη είναι ο φάρος, είναι ο καθοδηγητής του αγώνα μας, είναι η πηγή που τροφοδοτεί με δύναμη, με πίστη, αντοχή, την πάλη μας να μετατραπεί το φεστιβάλ της ΚΝΕ και του οδηγητή κάθε Σεπτέμβρη σε ένα από τα πιο όμορφα μέρη πάνω στη γη. Εδώ ζωντανεύει η ελπίδα, εδώ φουντώνει η αγωνιστική αισιοδοξία και θεριεύει η πεποίθηση ότι η εργατική τάξη θα τα καταφέρει, οι λαοί όλου του κόσμου θα τα καταφέρουν, θα βγουν νικητές. Και οι πιο όμορφες μέρες που ονειρευόμαστε θα έρθουν. Η όμορφη κοινωνία που έχουμε ανάγκη θα έρθει και θα τη φέρουν οι αμέτρητοι αδικημένοι, αυτοί που τώρα μπορεί να μοιάζουν ανήμποροι, αλλά όταν αποφασίσουν να βαδίσουν μπροστά δεν θα λογαριάσουν κανέναν και τίποτα και τελικά θα σπάσουν οριστικά τα δεσμά του καπιταλισμού, τα δεσμά της εκμετάλλευσης. Το γήπεδο Ζωγράφου, η Κεσαριανή, το Περιστέρι, το Εγάλεο, τα Ηλίσια και τώρα το Πάρκο Τρίτσι, κάτω από το μαγικό άγγιγμα των παιδιών της ΚΝΕ, μεταμορφώνεται και κάνει το φεστιβάλ να μοιάζει με εικόνα βγαλμένη από το μέλλον. Ένα στιγμιότυπο στην ατέλειωτη ιστορική κίνηση που μαρτυρά τι ονειρεύονται οι επαναστάτες, αφήνοντας κάθε χρόνο μια μικρή αλλά δυνατή αίσθηση από τον καινούργιο κόσμο που αγωνιά να βγει στο προσκήνιο. Γι' αυτό και είναι τόσο όμορφο, τόσο νεανικό, τόσο ξεχωριστό το φεστιβάλ της ΚΝΕ, γιατί είναι δεμένο
με τους πόθους μας, με τον καθημερινό αγώνα μας, να ζήσουμε σε μια ολότελα διαφορετική, μια άλλη ανώτερη κοινωνία. Είναι δεμένο με τις αγωνίες και τα όνειρα της νέας γενιάς να ζήσει αλλιώς, πιο όμορφα, πιο δημιουργικά, πιο ανθρώπινα. Και όταν υπόθηκε τα όνειρα συναντιούνται με την ανατρεπτική πολιτική του ΚΚΕ, τότε είναι που μετατρέπονται σε θύελλα που συμπαρασύρει το παλιό και το σάπιο. Τότε ακριβώς είναι που εξασφαλίζεται ότι δεν θα παραμείνουν απλοί πόθοι και όνειρα, αλλά θα γίνουν ασυμβίβαστοι στόχοι και σκοποί του αγώνα μας. Θα γίνουν ο λόγος που παλεύουμε, ο λόγος που αγωνιζόμαστε, μέχρι να γίνουν τελικά και ο λόγος που θα νικήσουμε. Σε αυτή τη γιορτή των 50χρονων του φεστιβάλ ανταμώνουμε οι παλιότεροι κνήτες και κνήτισσες των δεκαετιών του 70, του 80, του 90, με τους νεότερους των τελευταίων γενιών του 21ου αιώνα και ξαναζούμε οι μεγαλύτεροι τα καλύτερά μας χρόνια. Και είναι τα καλύτερα όχι γιατί είναι τα νιάτα μας, αλλά γιατί τα καλύτερα είναι τα χρόνια των μεγάλων αξιών και ιδανικών της αταλάντευτης και πιο όμορφης πάλης, της πάλης για τη νιώτη του κόσμου, το φωτεινό μέλλον της ανθρωπότητας, το σοσιαλισμό, κομμουνισμό. Τα καλύτερά τους χρόνια ζουν και σήμερα χιλιάδες νέοι και νέες μέσα από τις γραμμές της ΚΝΕ, γιατί η πάλη για τη νιώτη του κόσμου, παρά τη λάσπη, παρά τη συκοφαντία, εξακολουθεί να εμπνέει και να συναρπάζει. Γιατί το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας άντεξε, κράτησε την ελπίδα ζωντανή, κόπιασε, μελέτησε, προχώρησε σε νέες επεξεργασίες που αποδεικνύουν πως η δυνατότητα μπορεί να γίνει πραγματικότητα, ώστε η εργατική τάξη, ο λαός, η νεολαία να ζήσουν όπως τους αξίζει, με τις κατακτήσεις της σύγχρονης εποχής, χωρίς τη βαρβαρότητα της εκμετάλλευσης ανθρώπου από άνθρωπο. Και αν νέα παιδιά στα φεστιβάλ της ΚΝΕ συνεχίζουν να στέκονται με δέος και να φωτογραφίζονται κάτω από τη γιγάντια ζωγραφιά του Λένιν, αυτού του μεγάλου επαναστάτη που φέτος τιμήσαμε τα 100 χρόνια από την έλλειψη της φυσικής παρουσίας του, είναι γιατί το ΚΚΕ με όπλο την επαναστατική ιδεολογία του συνεχίζει παρά τις δυσκολίες και τον συνολικά αρνητικό συσχετισμό να γράφει συνεχώς καλύτερα χρόνια, με τόλμη, γνώση και αντοχή, με προοπτική. Και μπορεί σήμερα με περηφάνεια να πει πως έχει συγκεκριμένο σχέδιο, πρόγραμμα, πολιτική πρόταση που δίνει διέξοδο στην εργατική τάξη, στη νεολαία, για να ζήσει ικανοποιώντας τις σύγχρονες ανάγκες της. Ποιο άραγε από τα αστικά κόμματα μπορεί να πει με ειλικρίνεια και όχι για προπαγανδιστικούς λόγους το ίδιο στη νέα γενιά? Κανένα απολύτως. Πάμε λοιπόν να ζήσουμε και σήμερα και αύριο τα καλύτερά μας χρόνια, τώρα που οι αναμνήσεις γενεών και γενεών, ο ενθουσιασμός των νεανικών χρόνων και η ωριμότητα των επόμενων μπορούν να γίνουν συνείδηση. Την ιστορία θα τη γράψουμε εμείς, τον κόσμο θα τον αλλάξουμε εμείς. Το μέλλον μας είναι ο σοσιαλισμός.
Αγαπητές φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, από αυτή τη μεγάλη συγκλονιστική συγκέντρωση του 50ου Φεστιβάλ θέλουμε να απευθυνθούμε σε όλους εκείνους που ψάχνουν απαντήσεις για το σήμερα και αγωνιούν για το αύριο. Στους εργαζόμενους που βλέπουν το μισθό να μην φτάνει ούτε για το πρώτο 15ήμερο κάθε μήνα, ενώ διαβάζουν ότι οι εισηγμένες στο χρηματιστήριο επιχειρήσεις πάνε για νέο ρεκόρ κερδοφορίας φέτος μετά το περσινό των 10,5 δισεκατομμυρίων. Στους βιοπαλαιστές επαγγελματίες και στους αγρότες που αντιμετωπίζουν μόνιμα ζήτημα επιβίωσης εξαιτίας της υπερφορολόγησης, του υπέρογκου κόστους παραγωγής και της περικύκλωσής τους από τους μεγάλους, από τους μονοπωλιακούς ομίλους. Στους μαθητές που στιβάζονται σαν σαρδέλες με τις συγχωνεύσεις, πολλές από τις οποίες ακυρώνονται κάτω από τις κινητοποιήσεις γονιών, εκπαιδευτικών μαθητών στις τάξεις ενός σχολείου που εξοντώνει. Στους φοιτητές που θέλουν πτυχία με αξία, με τους γονείς τους που γονατίζουν από το τεράστιο κόστος της δήθεν δωρεάν εκπαίδευσης. Στις γυναίκες που βιώνουν την πολύμορφη βία, που παλεύουν να τα φέρουν βόλτα με τη δουλειά, ενώ πρώτες επομίζονται την κρατική ανυπαρξία και για την ανατροφή των παιδιών και για τη φροντίδα των ηλικιωμένων και τόσα άλλα. Στους απόμαχους της δουλειάς, που επειδή η σύνταξη δεν φτάνει, τους παρουσιάζουν ως παροχή τη δουλειά ως τα βαθιά γεράματα. Σε όλους εκείνους που ζουν από πρώτο χέρι τις οριακές καταστάσεις σε κρίσιμους τομείς, όπως είναι η υγεία, η πρόνοια, το φάρμακο εξαιτίας της εμπορευματοποίησής τους. Σε όλους εκείνους που αντιμετώπισαν για ένα ακόμα καλοκαίρι, ιδιαίτερα στην Ανατολική Αττική, τις συνέπειες της απουσίας των μέτρων πρόληψης από τις φωτιές και όλες τις φυσικές καταστροφές, αφού αυτά λογίζονται ως κόστος χωρίς όφελος για το κεφάλαιο και το κράτος του. Πίσω από όλα αυτά και πολλά ακόμα προβλήματα δεν κρύβονται κάποιοι εξωγενείς παράγοντες, κάποια φυσικά φαινόμενα, κάποια υποτιθέμενη έλλειψη πόρων και οι δήθεν περιορισμένες δημοσιονομικές δυνατότητες για τις οποίες τολμά να μιλάει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και να σιγοντάρουν οι υπόλοιποι από το ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟΚ και άλλους. Ποιος μπορεί να μιλά για έλλειψη πόρων σε μια κοινωνία με δισεκατομμυριούχους που νοικιάζουν και διαστημόπλια για να φωτογραφηθούν στο διάστημα? Ποιος μπορεί να μιλά για έλλειψη τεχνικών δυνατοτήτων την εποχή της τεχνητής νοημοσύνης, των μεγάλων τεχνολογικών και επιστημονικών επιτευγμάτων? Όλα αυτά φυσικά δεν αξιοποιούνται για την ευημερία του εργαζόμενου ανθρώπου, αλλά για την παραπέρα εκμετάλλευση, για την πολύμορφη υποδούλωσή του στις ανάγκες του κεφαλαίου. Αντί να μπαίνουν στην υπηρεσία του ανθρώπου, αξιοποιούνται μέσα στον καπιταλισμό για την επιβολή μεγαλύτερης βαρβαρότητας και καταστροφής. Άλλωστε, το μεγάλο πρόβλημα που εδώ και χρόνια πασχίζουν να αντιμετωπίσουν οι κρατούντες, το μεγάλο κεφάλαιο, οι κυβερνήσεις του, είναι ακριβώς η αυθονία κεφαλαίων τα οποία λιμνάζουν γιατί δεν βρίσκουν ικανοποιητικές επενδυτικές διεξόδους και όχι βέβαια η έλλειψή τους. Και κάθε προσωρινή λύση που βρίσκουν σε αυτό το πρόβλημα τους δίνει μεν μια μικρή παροδική ανάσα, η οποία όμως μετά από λίγο αρχίζει να μην τραβάει όπως υπολόγιζαν ή και να δημιουργεί πολλαπλάσια προβλήματα. Γι' αυτό
βλέπουμε κυβερνήσεις, κεντρικές τράπεζες, υπερεθνικούς οργανισμούς, όλους τους σπουδαγμένους τεχνοκράτες που τα στελεχώνουν να βολοδέρνουν από την περιοριστική στην επεκτατική δημοσιονομική πολιτική όταν λιγοστεύουν οι επενδύσεις και πάλι πίσω όταν εκτοξεύεται ο πληθωρισμός. Όλα βέβαια αυτά τα πληρώνουν πάντα οι λαοί. Γι' αυτό τη μια τους ακούμε να μιλάνε για τα ωφέλη της εξωστρέφειας στην οικονομία και την άλλη αναγκάζονται να παραδεχτούν τα προβλήματα που προκαλεί ο υπερτουρισμός με την ακρίβεια σε ακτοπλοϊκά εισιτήρια, στα ενοίκια, την αλλίωση ολόκληρων νησιών, την κατασπατάληση πόρων όπως είναι το νερό. Γι' αυτό τους βλέπουμε τη μια να ποντάρουν στους υδρογονάνθρακες και την άλλη να τους δαιμονοποιούν και να αποθεώνουν τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, μέχρι που μετά ανακαλύπτουν ότι με αυτές μόνο δεν γίνεται δουλειά, γιατί το βράδυ δεν έχει ήλιο, μεγάλη ανακάλυψη κι αυτή, και γιατί δεν φυσάει όσο θέλει ο Υπουργός Ενέργειας. Ρεμπεσκέδες που ούτε επιχειρήματα δεν βρίσκουν να πούν και αραδιάζουν ανοησίες για να τις χάψει το πόπολο. Στο μεταξύ, οι λαϊκές οικογένειες πληρώνουν, ενώ κάποιοι θησαυρίζουν και κανείς δεν απολογείται για τα ψέματα που είπε. Γι' αυτό τη μια δοξάζουν και βάζουν διάφορους υπερφύαλους στόχους για την ηλεκτροκίνηση και την άλλη ετοιμάζονται να κλείσουν εργοστάσια της Volkswagen στη Γερμανία, γιατί τελικά δεν υπάρχει αγορά, όπως λένε, και φυσικά εννοούν ότι τα κέρδη δεν είναι αυτά που προσδοκούσαν. Ποιος μπορεί να μιλά για περιορισμένες δημοσιονομικές δυνατότητες όταν δαπανώνται δισεκατομμύρια για στρατιωτικούς εξοπλισμούς, κυρίως για τις πολεμικές ανάγκες του ΝΑΤΟ? Όταν μάλιστα τα επόμενα χρόνια θα απογειωθούν, μιας και η στροφή στην πολεμική οικονομία είναι η καινούρια τους γραμμή, μήπως και υπάρξει αναθέρμανση επενδύσεων, όπως προβλέπει και το περιβόητο σχέδιο Ντράγκη. Γι' αυτό, φίλες και φίλοι, θέλουμε να συζητήσουμε με όλους και όλες, όσες και στη χώρα μας αγωνιούν για τις εξελίξεις στα μέτωπα του πολέμου, σε ολόκληρο τον κόσμο και κυρίως στη γειτονιά μας, που βλέπουν ότι από εκεί που ξεκίνησαν πριν 2,5 χρόνια να συζητάνε αν θα στείλουν στο καθεστώς Ζελένσκι κράνη και ανθρωπιστική βοήθεια, πέρασαν στις σφαίρες και τα πυρομαχικά, μετά στα τεθωρακισμένα και στα F-16 και τώρα έχουν φτάσει στους πυράβλους μεγάλου βεληνικούς που θα μπορούν να χτυπήσουν βαθιά μέσα στο ρωσικό έδαφος. Την ίδια στιγμή πληθαίνουν οι αναλύσεις για το ενδεχόμενο ενός πυρηνικού πολέμου, λες και είναι το πιο φυσιολογικό πράγμα στον κόσμο. Δεν θα μπούμε στον κόπο να ρωτήσουμε πού αλήθεια κρύβονται σήμερα όσοι ρωτούσαν στην αρχή του πολέμου, θυμάστε, πού τη βλέπει το Κουκουέ την εμπλοκή του ΝΑΤΟ? Μάλλον κρύβονται εκεί που χώνονται πάντα όταν χρεοκοπεί η ψεύτικη πληρωμένη προπαγάνδα τους. Θέλουμε να συζητήσουμε με όλους όσοι δεν το σηκώνει η καρδιά τους να βλέπουν σε ζωντανή σύνδεση ένα χρόνο τώρα μια πραγματική γενοκτονία αυτή του λαού της Παλαιστίνης από το κράτος τρομοκράτη του Ισραήλ,
το οποίο με τη στήριξη των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ της Ευρωπαϊκής Ένωσης βάζουν μπουρλότο στη Μέση Ανατολή, στην Ερυθρά Θάλασσα και την Ανατολική Μεσόγειο, για να προωθήσουν τα σχέδιά τους σε μια περιοχή με τεράστια αποθέματα φυσικού πλούτου και από την οποία περνούν οι σημαντικότεροι δρόμοι μεταφοράς εμπορευμάτων και ενέργειας. Και βέβαια δεν θα ρωτήσουμε πού κρύφτηκαν οι διάφοροι τηλεοπτικοί ιεροεξεταστές που απαιτούσαν καταδίκες της Χαμάς από όποιον καταδίκαζε τη γενοκτονία στη Γάζα. Τώρα που η σφαγή έχει επεκταθεί στη Δυτική Όχθη, εκεί όπου δεν υπάρχει Χαμάς, τώρα που έχει ανάψει η φωτιά του πολέμου στο Λίβανο και αλλού, που το Ισραήλ σκοτώνει, δολοφονεί, χρησιμοποιώντας ασύμμετρες απειλές και πρακτικές δολοφονίας αμάχων, όπως τώρα στο Λίβανο. Όποιο μεγάλο και μικρό πρόβλημα της εποχής μας κι αν εξετάσουμε, θα δούμε ότι πίσω βρίσκεται το κυνήγι του καπιταλιστικού κέρδους, που κινεί τα πάντα σε αυτό εδώ το σύστημα. Βρίσκονται οι μεγάλοι ιμπεριαλιστικοί ανταγωνισμοί, οι αντιθέσεις, η μοιρασιά της Λίας, οι κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η αντιλαϊκή πολιτική των κάθε είδους αστικών κυβερνήσεων. Προσπαθούν να κρυφτούν οι κυβερνήσεις και οι πολιτικές δυνάμεις κάθε απόχρωσης. Οι πολιτικές τους επιλογές που βλέπουν το κυνήγι του κέρδους ως προϋπόθεση για τη μείωση των ανισοτήτων, όπως λέει ο κύριος Μητσοτάκης, ενώ στην πραγματικότητα συμβαίνει το ακριβώς αντίθετο. Προσπαθούν να κρύψουν τα ίδια τα αδιέξοδα του γερασμένου καπιταλιστικού συστήματος, που γίνεται όλο και πιο επιθετικό, που είναι ρυθμισμένο να καταργεί δικαιώματα δεκαετιών, να εμπορευματοποιεί κάθε πτυχή της ανθρώπινης ζωής, που οδηγεί τους λαούς μέχρι και στην αιματοχυσία, όταν δεν μπορεί πια αλλιώς να λύσει τους εσωτερικούς του ανταγωνισμούς. Το ζήτημα είναι πολύ πιο βαθύ και δεν μπορεί βέβαια να εξηγηθεί μιλώντας απλά και μόνο για κυβερνητική ανικανότητα, για τη διαφθορά ορισμένων κρατικών παραγόντων ή κάποιες νεοφιλελεύθερες μόνο ιδεολειψίες, όπως λένε τα άλλα κόμματα της βολικής συμπολιτευόμενης αντιπολίτευσης. Όχι ότι δεν υπάρχουν και τέτοια, αλλά εάν ήταν τόσο απλό, δεν μπορεί, θα είχε βρεθεί τόσα χρόνια ένας πιο ικανός, ένας αδιάφθορος, ένας πιο ανοιχτόμυαλος διαχειριστής του συστήματος να τα κάνει αλλιώς. Και τέτοιοι επίδοξοι σωτήρες εμφανίστηκαν, όμως δεν είχαν και πολύ καλή κατάληξη, γιατί πράγματι η ουσία βρίσκεται αλλού, είναι πιο βαθιά. Θέλουμε να συζητήσουμε με όλους όσοι και όσες αισθάνονται αριστεροί, προοδευτικοί, είναι τίμιοι άνθρωποι και βγάζουν συμπεράσματα, αηδιάζουν από την εικόνα που παρουσιάζουν τα κόμματα της αμαρτωλής σοσιαλδημοκρατίας, ιδιαίτερα ο ΣΥΡΙΖΑ αλλά και το ΠΑΣΟΚ. Τίποτα από όλα αυτά, τις σύντρικες, τους βυζαντινισμούς, τα πισόπλατα μαχαιρώματα, δεν θυμίζει πλέον ό,τι είχαν μάθει να ονομάζουν αριστερό. Αυτή βέβαια είναι η φυσιολογική, η αναμενόμενη κατάληξη μιας διαδρομής που σαν σημείο αφετηρίας της, δείχνει μακρινό σήμερα ίσως, είχε τη συνθηκολόγηση απέναντι στο σύστημα, την απεμπόληση του στόχου της ανατροπής του,
την άρση της εμπιστοσύνης στη δύναμη που έχει ο λαός να πάρει τη ζωή του στα δικά του χέρια και που βέβαια σε άλλο σημείο της πιο κοντινό έχει την πρόθυμη δήλωση διαθεσιμότητας για τη βρώμικη δουλειά του συστήματος, όταν αυτό έχει ζόρια, όταν οι επιδεκαετίες διαχειριστές του δεν μπορούν πια να συνεχίσουν να περνούν τα μέτρα που τσακίζουν το λαό χωρίς σοβαρές επιπτώσεις στο ίδιο το σύστημα. Σήμερα τα αδιέξοδα του συστήματος μεταφράζονται και σε πολιτικά αδιέξοδα, αφού η πλήρης ταύτιση όλων των αστικών κομμάτων στις βασικές επιλογές της άρχουσας τάξης δεν τους επιτρέπει να διαφοροποιούνται και να δημαγωγούν με πιστικό τρόπο, να εγκλωβίζουν δηλαδή πότε ο ένας και πότε ο άλλος εναλλάξ τη λαϊκή δυσαρέσκεια με τον τρόπο που το έκαναν παλιότερα. Κάθε καινούριο χαρτί που εμφανίζεται καίγεται πολύ γρήγορα, αν δεν είναι από την αρχή καμένο. Αντίστοιχα διέξοδα βλέπουμε και σε άλλες χώρες της Ευρώπης, όπως στη Γαλλία, όπου το περιβόητο νέο λαϊκό μέτωπο της σοσιαλδημοκρατίας έδωσε το φιλί της ζωής στον στριμωγμένο Μακρόν, στηρίζοντας τους υποψήφιούς του, ξέπλυνε όλη την αντιλαϊκή πολιτική του, δήθεν για να φράξει το δρόμο στη Λεπέν, που τώρα κλαίγονται που ο Μακρόν τους πέταξε σαν στημένες λεμονόκουπες και διόρισε πρωθυπουργό που είχε τη συνένεση της Λεπέν. Και εδώ στην Ελλάδα όλοι εκείνοι που μόλις 2 μήνες πριν πανηγύριζαν και εγκαλούσαν το ΚΚΕ που δεν κάνει τα ίδια με τη Γαλλία και στην Ελλάδα, ως συνήθως είναι τώρα εξαφανισμένοι, έχουν δαγκώσει τη γλώσσα τους. Τα ίδια και στη Γερμανία, όπου η ομοσπονδιακή σοσιαλδημοκρατική κυβέρνηση και οι αντίστοιχες κρατηδιακές, με τη συμμετοχή μάλιστα και της συστημικής αριστεράς, με την πολιτική τους και ιδιαίτερα με τη στήριξη του Ζελένσκι και την άμεση εμπλοκή τους στον πόλεμο της Ουκρανίας, έχουν ανοίξει διάπλατα το δρόμο για να ενισχύονται αντιδραστικές δυνάμεις που μπορούν να δημαγωγούν και να οικειοποιούνται την δίκαιη λαϊκή δυσαρέσκεια. Και τώρα τι κάνουν? Δεν έχουν κανένα πρόβλημα να υιοθετούν μια επικίνδυνη ατζέντα στο μεταναστευτικό, αφού αυτή άλλωστε, εδώ που τα λέμε, είναι η κατασταλτική και ξενοφοβική ατζέντα της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που ανοίγει τη στρόφιγγα, τα σύνορά της, όποτε χρειάζεται φθηνό εργατικό δυναμικό μεταναστών και μετά την κλείνει όταν μια νέα οικονομική κρίση βρίσκεται εν όψη, όπως τώρα στη Γερμανία και αλλού. Αγαπητές φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, τα παραπάνω ανησυχούν έντονα τα επιτελεία του συστήματος και δεν το κρύβουν. Γι' αυτό μιλούν για την ανισορροπία του πολιτικού συστήματος και την έλλειψη αντιπολίτευσης, που καμιά σχέση δεν έχει βέβαια με την γνήσια εργατική λαϊκή αντιπολίτευση που έχει ανάγκη ο λαός μας. Το σύστημα πάντα ενδιαφέρεται να υπάρχουν τουλάχιστον 2 ισχυροί αστικοί πόλοι, ώστε ο ένας να κυβερνά και ο άλλος να απορροφά και να ενσωματώνει λαϊκή δυσαρέσκεια που προκαλεί η αντιλαϊκή κυβερνητική πολιτική. Να χρησιμεύει δηλαδή ως εναλλακτική κυβερνητική επιλογή για το σύστημα, όταν η υπάρχουσα κυβέρνηση θα πάψει πια να παίζει αποτελεσματικά το ρόλο της, ώστε να μπορεί να ενσωματώνεται κάπου η λαϊκή δυσαρέσκεια. Και βέβαια αναζητούν έναν πόλο που να είναι διαθέσιμος να παράσχει συνένεση, πολιτική νομιμοποίηση σε κυβερνητικές αποφάσεις που συνεπάγονται μεγάλο πολιτικό κόστος, είναι όμως απαραίτητες για το σύστημα. Το είδαμε αυτό κατά κόρον
την περίοδο της προηγούμενης καπιταλιστικής κρίσης και των μνημονίων και δεν αποκλείεται να το ξαναδούμε άμεσα στο ενδεχόμενο μιας νέας κρίσης, μιας γενικευμένης πολεμικής εμπλοκής ή μιας επέσχυντης διευθέτησης στα ελληνοτουρκικά και στο κυπριακό. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, τα άλλα κόμματα του συστήματος, είναι φανερό πως ούτε θέλουν, ούτε μπορούν να δώσουν διέξοδο σε αυτά τα αδιέξοδα, να δώσουν λύσεις στα λαϊκά προβλήματα. Το τελευταίο διάστημα έχουν ξετρυπώσει πάλι διάφοροι και λένε ή γράφουν ότι το ΚΚΕ δεν αναλαμβάνει ευθύνες. Αλήθεια, σε ποιους τα λένε αυτά? Το ΚΚΕ στην υπερακατοντάχρονη ιστορία του πάντα ήξερε να αναλαμβάνει τις ευθύνες του. Ποτέ δεν κρύφτηκε, ποτέ δεν το σκέφτηκε δεύτερη φορά για να ρηχτεί στη φωτιά της μάχης. Ποτέ δεν φοβήθηκε να πάει κόντρα στο ρεύμα για να υπηρετήσει το σκοπό για τον οποίο ιδρύθηκε. Οι κομμουνιστές και οι κομμουνίστριες ποτέ δεν λυπήθηκαν την προσφορά στο λαό, τις θυσίες, ακόμα και την υπέρτατη, και ποτέ δεν ζήτησαν προσωπικά ανταλλάγματα. Για να μην πάμε πολύ παλιότερα, το 1989-91, τότε που έβγαζε βρώμα η ιστορία ότι ξοφλήσαμε, τότε που ο κόσμος ερχόταν ανάποδα και πολλοί έσπευδαν να αποκηρύξουν ιδέες, ιδανικά, σύμβολα, για να πιάσουν βολική θέση στη νέα κατάσταση που διαμορφωνόταν, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας ανέλαβε την ευθύνη στη χώρα του και κράτησε ψηλά την κόκκινη σημαία, διακηρύσσοντας πρωτοσέλιδα από το ριζοσπάστη «Η ελπίδα στην πάλη των λαών». Αργότερα πήρε την ευθύνη και είπε την αλήθεια στο λαό για την περιβόητη συνθήκη του Μάστριχτ, που όλοι οι άλλοι έτρεχαν να υπερψηφίσουν, λέγοντας ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα τρώμε με χρυσά κουτάλια, το ίδιο και για την Ευρωζώνη, την ΟΝΕ και τόσα άλλα. Το 2012-2015, όταν άλλοι πουλούσαν με το κιλό τις ψεύτικες ελπίδες, τις αυταπάτες, ότι χωρίς ρήξη με την Ευρωπαϊκή Ένωση και τις κατευθύνσεις της, με το ΝΑΤΟ μέσα, με τα οικονομικά συμφέροντα που έχουν την πραγματική εξουσία στη δικιά μας και σε κάθε άλλη χώρα, αλλά μονάχα με μια ψήφο και με μια κυβερνητική εναλλαγή, μπορούν να καταργηθούν μνημόνια και αντιλαϊκοί νόμοι, να σταματήσει η αντιλαϊκή επίθεση και να κερδίσει ο λαός. Πάλι το ΚΚΕ πήρε την ευθύνη, χωρίς να υπολογίζει ούτε το μεγάλο εκλογικό κόστος, και προειδοποίησε ότι οι ψεύτικες ελπίδες γρήγορα θα διαψευστούν. Προετοίμασε το λαό για κάθε εξέλιξη. Έμεινε στο πλάι του, δεν πέρασε απέναντι. Αρνήθηκε κάθε στήριξη ή ανοχή σε οποιαδήποτε αντιλαϊκή κυβέρνηση και μπόρεσε έτσι να κρατήσει ζωντανό το όραμα, την ελπίδα, όταν επικρατούσε παντού η απογοήτευση. Ποιος επιβεβαιώθηκε και συνεχίζει για την ορθότητα της στάσης του κάθε μέρα όλα αυτά τα χρόνια της οικονομικής κρίσης, μετά της ανάκαμψης, της πανδημίας, μετά των πολέμων σήμερα?
Το ΚΚΕ ή όλοι αυτοί που απαξιωμένοι πλέον στη συνείδηση του λαού μας και χωρίς ίχνος αυτοκριτικής πιπιλάνε πάλι την ίδια καραμέλα, δηλώνοντας ξανά διαθέσιμοι. Το ΚΚΕ και σήμερα αναλαμβάνει τεράστιες ευθύνες. Αναλαμβάνει την ευθύνη να αποτελεί μαζί με την εργατική τάξη και το λαό που αγωνίζεται τη μόνη πραγματική εργατική λαϊκή αντιπολίτευση. Αυτή που αναμετριέται στα ίσα με την κυβέρνηση Μητσοτάκη σε όλα τα μέτωπα. Αυτή που συγκρούεται και αποκαλύπτει την πολιτική στην οποία όλοι οι άλλοι ομονοούν και ξερογλύφονται, μπας και αρπάξουν κανένα κοκαλάκι από το τραπέζι της εξουσίας. Το ΚΚΕ βρίσκεται παντού, μέσα και έξω από τη Βουλή, στους χώρους δουλειάς, στους χώρους εκπαίδευσης, στα νοσοκομεία, στις γειτονιές, εκεί που τα κοράκια προσπαθούν να ξεσπιτώνουν λαϊκές οικογένειες, μέσα στους δρόμους του αγώνα. Αναλαμβάνει την ευθύνη να βρίσκεται με τα μέλη και τα στελέχη του στην πρώτη γραμμή της μάχης για να σώζονται ζωές και περιουσίες στις πυρκαγιές και στις πλημμύρες, εκεί που το επιλεκτικά ανίκανο κράτος είναι απόν, κάνει πράξη το σύνθημα «Μόνο ο λαός σώζει το λαό». Το ΚΚΕ αναλαμβάνει ευθύνη να καλλιεργεί στο λαό αντισώματα, στη σαπίλα που προσφέρει απλόχερα το σύστημα, στον άκρατο ατομισμό, στο ρατσισμό, τον σεξισμό, σε κάθε αντιδραστική άποψη που πλασάρεται σαν πρόοδος, να παράγει ένα τεράστιο πολιτιστικό έργο, αποκορύφωμα του οποίου είναι βέβαια σήμερα το φεστιβάλ της ΚΝΕ και του οδηγητή. Το ΚΚΕ μπορεί να τα κάνει όλα αυτά γιατί έχει αναλάβει και αναλαμβάνει μια ακόμα μεγαλύτερη ευθύνη. Μέσα από την επιστημονική, κοπιαστική μελέτη της ιστορίας του, της πείρας του διεθνούς κομμουνιστικού και εργατικού κινήματος, της σύγχρονης παγκόσμιας κατάστασης, έχει διαμορφώσει σύγχρονο επεξεργασμένο πρόγραμμα εξουσίας, το οποίο καταθέτει ανοιχτά στο λαό και παλεύει κάθε μέρα για να το προωθήσει. Το ΚΚΕ έχει απόλυτη συναίσθηση των ευθυνών του. Μαζί με το λαό και θέλει και μπορεί να το πάει μέχρι τέλους. Ναι, μέχρι τέλους. Μέχρι την επαναστατική ανατροπή του καπιταλιστικού συστήματος, την εγκαθίδρυση μιας πραγματικής εργατικής λαϊκής εξουσίας και διακυβέρνησης που θα ηγηθεί στην οικοδόμηση μιας νέας κοινωνίας στην Ελλάδα, χωρίς εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο, του σοσιαλισμού, κομμουνισμού. Δεν περιμένουμε όμως να ξημερώσει κάποια μεγάλη μέρα που θα παλέψουμε τότε γι' αυτό. Γιατί, όπως λέει και ο ποιητής, η κομμούνα δεν είναι μια βασιλοπούλα του παραμυθιού για να την ονειρεύεσαι τις νυχτιές. Μέτρησε, καλοσκέψου, σημάδεψε και τράβα βήματα τα βήματα, έστω και πάνω σε μικροζητήματα. Από σήμερα λοιπόν παίρνουμε μέτρα κι εμείς για να έρθει το μέλλον. Δουλεύουμε, παρεμβαίνουμε παντού για να μπαίνει όλο και πιο αποφασιστικά στο στόχαστρο ο πραγματικός αντίπαλος, η άρχουσα τάξη, η εξουσία της, να αμφισβητείται σήμερα η στρατηγική της και οι στόχοι της, στους οποίους συμφωνούν, ομονοούν όλοι οι άλλοι. Να γιατί
Μπορεί να είμαστε παρόντες, μπροστάριδες, οργανωτές σε κάθε αγώνα της εργατικής τάξης, του λαού μας, της νεολαίας, και να γιατί οι άλλοι δεν μπορούν. Γιατί σήμερα, έστω και για την πιο μικρή κατάκτηση, πρέπει να αμφισβητηθεί στην πράξη όλη αυτή η στρατηγική. Για να κερδίσει το παραμικρό ο λαός, πρέπει να χάνει το κεφάλαιο. Με ένα κίνημα πανελλαδικά συντονισμένο, με το ΚΚΕ μπροστά, δυναμώνουμε την πραγματική λαϊκή αντιπολίτευση στην κυρίαρχη πολιτική. Ενισχύουμε το ρεύμα αμφισβήτησής της, με στόχο να αποκτάει αντικαπιταλιστικό, αντιμονοπολιακό περιεχόμενο. Οι ρογμές του συστήματος δεν μας τρομάζουν, ούτε τρέχουμε να τις επιδιορθώσουμε. Παλεύουμε για να γίνουν αυτές οι ρογμές μεγάλα ρήγματα μέχρι τη συνολική ανατροπή. Γι' αυτό τώρα αναλαμβάνουμε την ευθύνη να κάνουμε το κόμμα μας ικανό, έτοιμο να ανταποκριθεί στο ρόλο του, στην αποστολή του σε όλες τις συνθήκες, σε κάθε απότομη καμπή της ταξικής πάλης. Γιατί όσα φέρνει η ώρα δεν τα φέρνει ο χρόνος όλος. Και τότε, όπως λέει και το τραγούδι για το κόμμα μας που έγραψε ο Δημήτρης Ραβάνης Ρεντής και μελοποίησε ο μεγάλος Θάνος Μικρούτσικος, πρέπει να πάμε μπρος, να πάμε ίσια, κόρες σιτιές, γη κυπαρίσια. Αλλάζει η ζωή, η σκέψη αλλάζει, σπάστε ένα ρόδο στο περβάζι, ζύμωσε υδρότα, αίμα, χώμα, να πάει ψηλά μπροστά το κόμμα. Κοίτα, πληθύναμε πολύ, για νέο αγώνα μας καλεί. Πάμε λοιπόν με την ορμή των 50 χρόνων του φεστιβάλ να γράψουμε τις νέες σελίδες της ιστορίας. Θα τα καταφέρουμε. Γεια σας. Καλή δύναμη, καλή υγεία. Πάντα μπροστά. Συνεχίζουμε δυναμικά. Νέο διηγητή. Γράφουμε ιστορία, αλλάζουμε τον κόσμο. Το μέλλον μας είναι ο σοσιαλισμός. Το Σάββατο 12 Οκτώβρη, μεγάλο συλλαλητήριο της κομματικής οργάνωσης Αττικής του ΚΚΕ για τα 80 χρόνια από την απελευθέρωση της Αθήνας και του Πειραιά από την κατοχή. Στα Προπήλαια στις 7 το απόγευμα. Θα μιλήσει ο Δημήτρης Κουτσούμπας, Γενικός Γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ.
Θα ακολουθήσει μουσικοαφηγηματικό αφιέρωμα. Τότε και τώρα, μόνο ο λαός σώζει το λαό. Στο δρόμο της ανατροπής, με ΚΚΕ δυνατό. Της δικαιοσύνης